Πλάκα μου κάνεις ρε πατριώτη. Όχι εσύ που μου κάνεις πλάκα πατριώτη. Μα νόμιζε να αγοράσω διαμέρισμα και θέλεις 300 ευρώ. Μα νόμιζε ότι σιάζουν τα ευρώ ψιό. Δεν σε καταλαβαίνω πατριώτη. Λοιπόν, θα μου τα πήκεις 100 ευρώ και κάνω με τσόκανα πολλά. 280 γιατί είσαι από την Κύπρο που μ' αρέσει και την αγαπώ. Πάρε τα κανεί αγάπη ρε πατριώτη. Επνίξετε μας τις αγάπες ρε πατριώτη. Εμείς θέλουμε έργα τώρα, έργα. Τι έργα? Να μου τα πήκεις 100 ευρώ. Α, εσύ δεν υποφέρεσαι. Είχα ακούσει για τους Κυπρίους, αλλά εσύ ξεπερνάς κάθε όριο. Να μ' άκουσες για τους Κυπρίους. Όχι, αλλά μέσα σου πω εγώ να μ' άκουσα για τους Καλαμαράες. Μην πεις κουβέντα για τους Καλαμαράδες, για θα τα πάρω. Να μου να πάτε. Λοιπόν τέρμα, το θες ή δεν το θες? Θέλω το. 100 ευρώ. 280 και δεν κατεβαίνει με τίποτα. Δεν κατεβαίνει με τίποτα. Έχει κούσπορη στο μητσερόγκαρο. Τι λέει ρε φίλε? Κούσπορ έχουν πάρει, ξέρω μόνο κούσπορ. Πότε ήταν που σκάβουν ρε. Ποτούτο. Ρεσέτε. Κασβάλες. Κασμάν που τον λαλείτε. Έχει κασμάνκα. Με μου μεταλλεία έχετε τα μέσα. Τι μεταλλεία? Μεταλλεία ρε πατριώτη. Ποτσίτα που βγάλουν μέταλλα. Έχετε. Πού? Στο λάβριο. Έχει κασμά στο λαύριο κάνω. Βέβαια έχει κασμά στο λάβριο. Έχει κασμά στο λαύριο που να σου δω 300 ευρώ. Κασμά στο λαύριο φίλε. Κουράτε να βουρήσουμε, φωνάζουν οι γειτόνοι. Κάποιος καυκάς εκείνη και μπουκάτο στο μπαλκόνι. Χανεί η μάνα το παιδί και το παιδί τον κύρι.